Ενδιαφέροντα για τον Μπούτσο φύλλα είναι. Να πω. Εδώ είναι 8 και να βάλε. Τώρα δεν έρθει το 8άρι το τέτοιο τι γάμισε τώρα. Λοιπόν, έλα. Θέλουμε ένα 4. Πω πάμε μέχρι ένα 4 μαγιόν και 10. Ψωλή είναι εντάξει. Ψωλάρα είναι. Μα και κοιτάκι μας. Έλα το 8άρι το αστέρι. Το φιλάρι. Έλα. Πάμε, έλα. Έλα, δώσ' το. Έλα. Έλα παπά. Πάρ' τα αρχίδια μου. Μαλάκα. Δεν φαίνεται ότι είναι ψεύτικη. Καμιόλι. Το φιλάρι. Γαμημένε. 3 Κλείστο ρε. Το φιλάρι. Καμιόστιλο. Να πάρτε. Το κολόζο κοιτάξτε. Α, κάτσε το πουλί. Καλά χέστε το. Μπράβο Κώστα. Fake. Άντε γαμίσου. Έλα Κώστα, βάρα, μη σε γαμίσω, βάρα, έλα. Μπράβο, συνέχισε Κώστα. Εγώ δεν έχω Κώστα. Μπράβο. Πάνε και εσύ πάσω. Αυτό είναι. Έτσι. Μπράβο, πάνε πάσω στο 2. Έλα. Πες μου θα πάει πάσω στο 2. Εντάξει, λίγο τραγικό. Ω Θεέ μου, φαντάζει στην κάμερα. Το έχω βγάλει τώρα. Στο μοντάζ το βγάλω αυτό. Πάσω στο 6 βρε Καριόλι. Τι κάνεις βρε. Τι κάνει ο Καριόλι βρε. Και τώρα το ανεβάζουμε άμα θέλεις. Έχω το USB μου. Λα. Βάρα ρε πούστη, βάρα ρε. Μαράκα καρφώνεται, το κάνει επειδή φαίνεται ότι είναι. Βάρα ρε κλανιάρι. Κλανίτσα μαλάκα. Κλανιάρι. Το φιλάρι σε δίκο. Τώρα εντάξει, έγινες Το αδερφή. έχει παραχέσει. Είπαμε. Παίξε κανονικά ρε. Οι κανονικές πίπες που λες. Πάρτα. Πολύ αστείο. Πάσω. Άι στο διάλογο κι εσύ. Το πας κάτι να κάνουμε, να ρίξω τους δυο παπάδες ή την κέντα. Κέντα. Κεντά, άμα έχουν τις γάμεσες. Πάσω, πάπια. Να πάπια με παπιά, μα πια πάπια. Μπράβο. Και εσύ. Έχει πούστης. Απίστευτο, θα το έβγαζα. Ηθοποιός έπρεπε να γίνει. Πάσω. Άτε γαμίσου ρε. Γαμώ τους άσους σου. Αλλά δεν έχεις το βράκο, αυτό είναι το καλό. Έλα Κώστα. Μπράβο Κώστα, στο 5. Ηλίθεια, όχι ναι. Βαλέ, Κώστα. Βάρα Κώστα, έλα. Άντε γαμίσου Κώστα. Αδερφή. Καλά εντάξει, Πασκάλη. Τι κάνει ρε. Βάτε βόμβα. Κώστα. Ηλίθιο και σκυλιά. Έχει γούστο.